παιδιά, είναι χτυπημένο, ναι. Τι είναι αγάπη. Έλα, έχω τις πρώτες βοήθειες. Δεν το πιστεύω. Παιδιά, το έχουν. Κοιτάξτε πως το έχουν. Ω, Θεέ μου. Όχι, αγάπη μου, όχι, όχι, όχι. Περίμενα να τις βάλω ένα μήνυμα λίγο και βλέπω. Καλά, Έχω το μεγάλο μου. είναι πιο σκεπτικό το κάνανε αυτό. Την ψυχή μου. Κοίτα πως το έχουν, παιδιά. Όχι, της είναι μεγάλο αυτό. Τι είναι η καρδούλα μου. Ψυχή μου. Ματάκια μου. Τι είναι μόνο. Τι άλλο θα δούμε. Λοιπόν, κάτσε να μας φύγει. Τι να φύγει, έτσι πως το έχουν. Πού να φύγεις, πες. Δεν θα σε κάνω εγώ κάτι. Δεν θα σε κάνω εγώ κάτι, μη φοβάσαι. Μην τις το βγάζει. Όχι, δεν θα τις το βγάλω. Το τέτοιο θα τις βγάλω να δούμε τι έχει. Να μην φύγει όμως έτσι. Τις έχω φιλιά. Μη φοβάσαι, κοπέλα μου, μη φοβάσαι. Κάντε την λίγο τη θηλιά, μη σου φύγει. Απλά κράτησέ την. Εντάξει, δεν πειράζει να της φύγει, να μην φύγει γιατί είναι τραυματισμένη. Λοιπόν, να φέρω μια κουβέρτα. Ναι. Και, καλέ, τι έκαναν. Κάτσε να δούμε. Δεν τα φάνη είναι δυνατόν. Ναι, παιδιά, δεν το πιστεύω. Τι φας μάτια μου, που είσαι όμορφη. Είναι πολύ σφιχτό στο λαιμό. Ναι, είναι πάρα πολύ σφιχτό. Καλά, πώς το κάνω. Λοιπόν, τράβατε λίγο να βγει, να δούμε τι είναι και το πρόβλημα. Δεν πειράζει, απλά δεν ξέρει τι είναι το μπορεί. Θα σταματήσει αμέσως, θα σταματήσει. Καλά είναι όμως γενικά, τώρα δεν ξέρω βέβαια το Να δούμε τι είναι το τραύμα που έχει.